και να βιώσει ξεχωριστές εμπειρίες, γιατί η τάση του τουρίστα είναι οι εμπειρίες πλέον. Αυτός είναι ο στόχος. Ο σκοπός των φορέων, που αυτό αντιπροσωπεύουμε όλοι τώρα εμείς εδώ, είναι να βοηθήσουμε όλους αυτούς που βρίσκονται για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα στα Χανιά, δηλαδή οι τουρίστες, να πετύχουν το στόχο τους εύκολα και γρήγορα. Έχουμε με πρωτοβουλία του Δήμου Χανίων και του Τμήματος του Τουρισμού, έχουμε ξεκινήσει και κάναμε δύο ήδη συναντήσεις, οι οποίες αφοράν, φεύγουν από τα στενά όρια του κάθε Δήμου και αφορά κοινά θέματα και κοινές προοπτικές που μπορούν να έχουν τα Χανιά σε σχέση με το τουριστικό προϊόν, στο οποίο θέλω να δώσουμε υπεραξία. Κάποια θέματα που έχουμε κουβεντιάσει για να ενημερώσω και τους Δημάρχους, τον Γενικό Γραμματέα και τον Περιφερειάρχη, και τα είχαμε συναποφασίσει έτσι ώστε να τα δρομολογήσουμε. Θα φέρουμε εδώ και ως αίτημα, έτσι ώστε και η Γενική Γραμματεία του ΕΟΤ να μας βοηθήσει στην υλοποίηση, αλλά και η Περιφέρεια. Τα έχουμε, διότι η άτυπη αυτή επιτροπή μας έδωσε εδώ στο Τμήμα Τουρισμού, που εμείς έχουμε τον ανωτικό, να προχωρήσουμε έτσι σε αρχικά στάδια υλοποίησης, να βρούμε τιμές, να δούμε τέλος πάντων τον τρόπο εφαρμογής. Ένα από αυτά είναι η κατασκευή ενός chatbot, το οποίο είναι μια εφαρμογή τεχνικής νοημοσύνης και παράλληλα μπορεί να έχει και κόσμου παρεμβάσεις, λειτουργεί δηλαδή με το Artificial Intelligence, βελτιστοποιώντας την κρίση της εφαρμογής. Ο χρήστης μπορεί από το κινητό του, είτε πληκτρολογώντας είτε χρησιμοποιώντας την ομιλία, πράγμα που είναι ιδιαίτερα χρηστικό για μένα, να αναζητήσει πληροφορίες που τον ενδιαφέρει, σαν να ρωτούσε ένα ντόπιο. Οπότε πρόκειται για ένα application που θα δίνει επί της ουσίας πληροφορίες και αφορά όλο τον ΜΟ. Ένα δεύτερο που έχουμε συζητήσει εδώ είναι η κατασκευή site calendar και παράλληλα η θεματοποίηση δραστηριοτήτων σε όλο τον ΜΟ. Πρόκειται για τη δημιουργία ενός site το οποίο θα αποτυπώνει διαδικτυακά το ημερολόγιο, το σύνολο των δράσεων που γίνονται σε έναν ΜΟ, αναδεικνύοντας πόσο ενεργά είναι τα Χανιά. Αυτό το ημερολόγιο θα αποτυπώνει πολιτιστικές, αθλητικές, γαστρονομικές και όποιες άλλες δράσεις συμβαίνουν σε όλο τον ομό, ενώ παράλληλα θα δίνει απαραίτητες πληροφορίες που χρειάζεται ο επισκέπτης για τον ανάλογο event. Στο site θα αναγράφεται αναθεματικό τομέα το τι μπορεί κάποιος να κάνει στα Χανιά, αναδεικνύοντας την πολυθεματικότητα του τουριστικού προϊόντος, επιτυχάντας παράλληλα να αναδείξουμε τα συνδετικά πλεονεκτήματα των Χανίων. Στο μενού θα περιέχει οι ενότητες θεματικού τουρισμού, αναλύοντας την πληθώρα των εναλλακτικών δράσεων που μπορεί να κάνει ο επισκέπτης. Επί της ουσίας είναι οι πληροφορίες που μπορεί να βρει κάποιος που επιθυμεί να έρθει ή είναι ήδη στο νομό, οπότε συγκριτικά στο Last Time Ticket θα του βοηθήσει πάρα πολύ να επιλέξει τα Χανιά ως προορισμό, αλλά παράλληλα θα δείξει το τι μπορεί να κάνει κάποιος έξω από το ξενοδοχείο του, έξω από μια θάλασσα, το πόσο ενεργή είναι η πόλη. Άλλο ένα που θέτουμε εδώ, μια ιδέα που έχει βγει το Τμήμα Τουρισμού και το θέτουμε σε εσάς, θέλουμε να δημιουργήσουμε σε ένα κοινόπουστο δημόσιο χώρο, εδώ μέσα στην πόλη των Χανίων. Το project λέγεται Sweet Case, γλυκιά βαλίτσα λογοπαίγνωση αγγλικά. Πρόκειται για ένα πλάνο το οποίο θα μπορεί ο επισκέπτης να αφήνει μερικό χρονικό διάστημα τις αποσκευές του ή τα ψώνια του με ασφάλεια σε ελεγχόμενο κεντρικό χώρο, παρέχοντας τη δυνατότητα στον επισκέπτη να περιηγηθεί πιο άντα μέσα στην πόλη. Υπάρχουν πολλοί επισκέπτες οι οποίοι είτε ζουν μέσα στο Δήμο Χανίων είτε ευρύτερα σε όλες τις άλλες περιοχές. Ξέρετε ότι αν κάποιος ταξιδιώτης ξεκινάει από την Παλιόχωρα και πρέπει να φύγει από το ξενοδοχείο του στις 12 η ώρα
και η πτήση σου είναι στις 10 το βράδυ, έχει ένα μεγάλο κενό, θα μπορεί να περιηγηθεί εδώ στην πόλη κάνοντας τα τελευταία του ψώνια του ή κάνοντας μια τελευταία τέλος πάντων, πίνοντας ένα τελευταίο καφέ, αφήνοντας τα πράγματά του σε ένα ασφαλές χώρο χωρίς να το τραβάει δεξιά και αριστερά. Οπότε δημιουργούμε μια υπηρεσία επί της ουσίας.